Γεια σου φίλε Ανδρέα. Γεια σου φίλε Τόμι! Ωραία κραυγή. Έτσι Είναι παθιασμένος σε κραυγή βλέπω. απόγνωσης φίλε Χρυσόστομε. Σε διακόπτω πριν με ρωτήσεις τι κάνεις, πώς είσαι, γιατί είμαστε πλήρως πιπ. Δεν θα πω τη λέξη, γιατί είμαστε clean. Χαχαχα. Ναι. Και θέλω να ενημερώσω το αγαπητό κοινό ότι αυτό είναι το τελευταίο επεισόδιο της σεζόν. Έπρεπε να το σας είχαμε ανακοινώσει εδώ και καιρό, αλλά είμαστε ηλίθιοι κατά κύριο λόγο. Μπορούσαμε να το κάνουμε στην προηγούμενη επεισόδιο, αλλά δεν το κάναμε για κάποιο λόγο. Αλλά ναι, παιδιά. Φίλε, θα μπορούσαν πολλά εύκολα οποιοσδήποτε να μας κάνει μήνυση για διάσπαση της προσωπικής υγείας, για το πώς το κοινό μας θα περνά το χρόνο. Για διασπάθηση δημόσιου χρήματος δεν μπορούσαν να κάνουν. Ναι. Τίποτα, αρέσει και απλά η έκφραση διασπάθηση του δημόσιου χρήματος. Να ακούγεται πολλά ωραία. Ναι, φίλε Τόμι, πριν με ρωτήσεις τι κάνω, πώς είμαι. Φίλε, θέλω να απολογηθούμε στους χιλιάδες ακροατές. Συγγνώμη, παιδιά. Το νέο είναι να σας έρθει σαν... Κεραυνός είναι ενεθρία. Κεραυνός... Άντε ρε φίλε, να πω εγώ. Το like του ίντερνετ. Αλλά απολογούμαστε, θα είμαστε ξανά στο season 2 από Σεπτέμβρη λογικά. Αν είμαστε όλοι εδώ. Γιατί να μην είμαστε? Ξέρω εγώ, ζούμε σε κάποια κράτη που εμπολονιάζεται για τους πολίτες του. Ξέρω εγώ. Συμφωνώ, αλλά πρώτα απ' όλα εσύ υπόγραψες συμβόλαιο. Μου σατανά. Ό,τι θέλεις να με θα είσαι. Μαζί μου το ίδιο πράγμα καμνή, δεν έχει πολύ διάφορα. Φίλε Χρυσόστομε, θα θέσω εγώ την ερώτηση, καλό. Τι κάνεις, πώς είσαι, πώς νιώθεις, που είναι το τελευταίο επεισόδιο της σεζόν? Φίλε, νιώθω νοσταλγικός, νιώθω μελαγχολικός. Δεν ξέρω πώς θα αντέξω έναν ολόκληρο μήνα χωρίς να ακούω τη γλυκιά μελωδική φωνή σου. Θα σταματήσω να είμαστε φίλοι ρε φίλε, μπορείς να με παίρνεις τηλέφωνο. Παρέτα ρε. Εντάξει, μπορεί. Παράλληλα, γενικά και στη ζωή μου είμαι καλά αυτό το διάστημα. Έχω ξεκινήσει για τρίτη φορά από τον καιρό που ξεκίνησα το podcast νέα δουλειά. Τρίτη Τετάρτη ρε. Επιες Λάρναγαν, επιες Γιάννητσά, ήρθες Λάρναγαν και ξαναπάεις Γιάννητσά. Τετάρτη. Πάει στη Θεσσαλονίκη, ναι. Τέταρτη φορά. Ναι, αμόχως τον Γιάννητσά, Λάρνακα, Θεσσαλονίκη. Τέταρτη δουλειά. Ο μελλοντικός εργοδότης ρε φίλε, δεν πρέπει να ακούσει τα πράγματα. Πρέπει να το ακούσει. Ναι, δεν έχω πει παιδιά, έτυχε. Κατά άλλα είμαι καλά. Εσύ φίλε Αντρέα, πώς είσαι? Φίλε, εμείς προσπαθούμε να κλείσουμε για τις καλοκαιρινές διακοπές. Πάρα πολύ φόρτος, πάρα πολύ πειρά. Είμαστε τις μέρες που παίζει να πεθάνουμε. Δεν ξέρω, μπορεί να μην το ακούσετε ποτέ το πράγμα, γιατί παίζει να πεθάνω πριν πειρά. Κατά άλλα ρε φίλε, το καλοκαίρι. Εντάξει, εγώ τους ανθρώπους που ότι αρέσκουν στο καλοκαίρι θέλω να τους έβρω έναν τους κάμνω. Φίλε, εμένα αρέσκει μου καλοκαίρι. Είσαι μες στο air condition τώρα? Ναι. Εύκα έξω ρε φίλε, αφού αρέσκει ο καλοκαίρι. Για τι σ' αρέσκει το καλοκαίρι, τι πράγμα? Θέλω να με εξηγήσεις, θέλω να τα ακούς. Ακούω. Είναι από παιδί συνδεδεμένη η έννοια του καλοκαιριού με την ελευθερία χρόνου. The end. Μόνο τούτον είναι, δεν έχει κάτι άλλο. Είναι συνδεδεμένο με την πατήχα. Το πιο overrated συνδεδεμένο φρούτος. με τη θάλασσα. Η θάλασσα είναι... Φίλε, εντάξει. Έλα σου πω. Διαφωνώ σε ούλα ρε. Σε ούλα. Ούλα, ένα λεπτό. Όπου να είσαι να διαφωνήσω με το όνομα σου. Δεν θέλω τον. Φίλε, είναι που πες για την πατήχα. Τι ρε, η πατήχα είναι ένα τεράστιο πράγμα. Εντάξει. Ναι, ναι. Οκ. Πού έχει γεύση, πατήχα και νερού ρε φίλε. Ναι, και είναι ωραίο το πράγμα. Τι ωραίο ρε. Φίλε, για να με τσακωθούμε, να το λήξουμε μετά με. Εγώ το που μπορώ να πιστώσω στο καλοκαίρι είναι ότι έχει πιο ωραία φρούτα, όντως. Δηλαδή φορμόζεσαι το αγαπημένο μου φρούτο εμένα. Και έχει κεράζια, έτσι ιστορίες. Εντάξει, το δέχομαι το. Η θάλασσα, να πάει στη θάλασσα είναι ένα μαρτύριο που μόνον του. Μπαίνεις μέσα στο αυτοκίνητο, οδηγάς, για να πάεις ας πούμε σε καλές θάλασσες ρε παιδιά, που είναι ούτε Λεμεσός ούτε Πάφος. Εντάξει, μόνο για να πάνε σε καλές θάλασσες και πρωταρά. Η συζήτηση τελειώνει δαμένη, το συζητώ. Εντάξει. Ναι. Θέλεις, πρέπει να ξυπνήσεις πιο ώρα 7 πρωί, να κάνεις καταδρομική στον κόνο, να μαλώσεις με 4 κοτσακάρες που πάνε και φύνονται πετσέτες και πάνε πάνω στα ξενοδοχεία, να πιάσεις χώρο, πατάς πας στην άμμο και έχει την θερμοκρασία της κόλασης
Εντάξει. Πάνε να μπεις στο αυτοκίνητο να φύγεις, εκτός του ότι θέλω να λεμμύρα. Εντάξει. Πάνε να πιάσεις το τιμόνι και παθαίνεις σε μια ταινία που φαντάζομαι αν έρθει πυρηνικό κύμα πάνω. Στο show θυμάσαι η ταινία του show θυμάσαι την που ο άλλος κάθεται πας στο αυτοκίνητο και είναι κολλημένος πας στο κάθισμα ρε. Και κάτι γεννήσκεται και τραφκέται και ευκαινεί πέτσα του πίσω. Ναι, ή εκείνον έτσι. Εγώ ένας λαλό στο Terminator του 2 που είχε μια τάχα ότι πέφτει πυρηνική και φεύγει το δέρμα και μείνει και ο σκελετός μόνο και το πράγμα θέλεις αν είσαι στην πόρτα το αυτοκίνητο μείνει και το πράγμα. Και αν είσαι το τιμόνιο και έρχεσαι μείνεις κουμπάνω, τι ωραίο είναι το καλοκαίρι. Πες μου τι ωραίο. Πραγματικά. Παγωτά, πατήχα, σίκα, ρόβι. Αρέσκουν μου τα καλοκαίρια, φρούτα πολλά. Anyway, εντάξει. Επειδή είναι το θέμα μας το σημερινό. Ελπίζω φίλε Τόμι να σε διακόψω. Ελπίζω φίλε Τόμι να έφερες έναν επεισόδιο αντάξιο. Εντάξει. Του ότι είναι το τελευταίο επεισόδιο και τα παιδιά θα κάνουν ένα μήνα να μας ακούσουν ή και λίγο παραπάνω. Να δείξει που το πόσο οργανωμένοι είμαστε με το νέα σεζόν. Άρα σε 3 μήνες. Να πούμε ότι στο προηγούμενο επεισόδιο, φίλε Τόμι, είπαμε ότι είναι διαθέσιμες οι φανέλες μας, αλλά επειδή ξεχάσαμε ότι το πάμε τζαμέ και ούτε να βγεις ύστερα από μια εβδομάδα, να βγει εβδομάδα, διαθέσαμε τις, έκαναμε τις και μετά να βγει στον κόσμο. Αν έχει κόσμο που ενδιαφέρεται ακόμα για τις φανέλες, ας μας στείλει ένα μήνυμα και θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να σας δούμε τις δικές μας. Μπράβο μας. Μπράβο Δήμε της Αθήνας. Τώρα το σκεφτεί. Το λοιπόν, ας πούμε στο σημερινό θέμα. Το λοιπόν, πρώτα απ' όλα όμως, Άγγιρον, δεν θα μπούμε στο σημερινό μας θέμα να δεν μου απαντήσει το πιο μεγάλο ερώτημα του καλοκαιριού. Μπάρμπι ή Oppenheimer? Φίλε, πια έτσι είδα τον Oppenheimer. Γενικά είμαι λίγο, αρέσει και πάρα πολλά ιστορία αυτή τη στιγμή, είμαι λίγο από τούτους. Έφυγε η κελούα μου, είδες το? Φίλε, να σου πω ότι, αυτόν ένα από τα πιο μεγάλα δεινά της Ελλάδας είναι ότι έφυγε τον Μπάρμπι. Έφυγε η Μπάρμπι και πήγα και είδα την Μπάρμπι, ομολογώ το παιδιά. Είσαι και πήγες και διακοπές παξούς αντιπαξούς. Καταλαβαίνουμε ότι έχεις έναν είδους προβλήμα στη ζωή σου. Πολύ μερικοί άνθρωποι το έχουν όπως π.χ. εγώ. Αλλά εντάξει. Ναι. Και το Oppenheimer να έρθει σε ένα μήνα. Γιατί? Ελλάδα να έρθει σε ένα μήνα. Δεν ξέρω γιατί. Να πω που γίνει. Ας σε διακόψω, θα σου πω κάτι, ένα fun fact τώρα. Το Star Wars το 7 που κάμε 20 χρόνια, που το 2004 ή 3 ως το 16-15 ποτέ που βγήκε, εντάξει, ήρθε ένα μήνα ήρθε το Star Wars, ρε παιδιά, το πιο μεγάλο brand του κόσμου. Ήρθε στην Ελλάδα ένα μήνα μετά, γιατί έκαμε πρεμιέρα το ένας άλλος κόσμος του Παπαγιάτη. Τώρα συγχαρώ τον πρώτο της Δημοκρατίας, την κυρία Σάκελα Ροπούλου. Τότε ποιος ήταν ο Ομπάμα, ο πρόεδρος της Ελλάδας, ποιος ήταν. Μπράβο ρε φίλ. Ναι, Ομπάμα. Εμπέλε. Λοιπόν. Αλλά φίλα, σου πω την άποψη μου η Oppenheimer. Είναι μια εργάρα να πάνε να το δείτε. Υπάρχει μια συγκεκριμένη σκηνή στο σινεμά. Υπάρχει μια συγκεκριμένη σκηνή στην ταινία, όπου για κάποιο λόγο δεν έχει μουσική. Δεν ακούτε τίποτε, εντάξει. Φίλε, ήταν το γεμάτο του σινεμά με Κυπραίους. Το τονίζω, με Κυπραίους. Και δεν μίλησε κανένας. Όχι ότι μου Γαλλία, ξέρω εγώ σε μια χώρα που έχει πολιτισμό. Και δεν ακούγεται κιχ. Φίλε, μόνο. Ούτε σιταροπούλα. Τίποτε. Φίλε, πρώτη φορά το παθαίνω το πράγμα στο Κύπρο. Ήταν μετά τη μέση της ταινίας γιατί έφαν την όλη. Ρε φίλε, δεν φαντάζεσαι έτσι πράγματα. Τιμίως. Το λοιπόν, φίλε Αντρέα, πριν μακρηγορήσουμε κι άλλα, θα μπούμε στο σημερινό μας επεισόδιο. Στο σημερινό επεισόδιο θα έχει πολλούς αγαπημένους σου χαρακτήρες. Πάρα πολλούς αγαπημένους σου. Πραγματικά αγαπημένους ή από εκείνους που αρέσει και μου τους βρίζω. Και αγαπημένους και που σου αρέσει και τους βρίζεις. Αμάνα, συγχύσες με. Για τον Oppenheimer που να κάνουμε. Όχι για τον Oppenheimer. Να κάνουμε για τον φίλε Ανδρέα, όχι τον Oppenheimer, αλλά τον Heisenberg και φυσικά το φίλο μας τον αγαπημένο κοντό μου στα Καλή. Πώς σου φαίνεται? Ποιος είναι ο φίλος μας ο κοντός αγαπημένος μου στα Καλή? Με την κουρία και κάτι που είναι έτσι, κάτι θα μέσα. Κάτι θα μέσα. Ο ερασιτέχνης ζωγράφος που γενοκτώνησε έναν έθνος. Πολλά έθνη. Μπράβο ρε.
Φίλε, να κάνει Crystal Meth ο Χίτλερ, πέ μου να ξέρω. Ή για ένα άλλο το φλόρο μου να μιλήσουμε. Φίλε... Εν και έναν Jay Skyler, ναι. Όχι, να κάνει Crystal Meth ο Χίτλερ, αλλά μην το κάλυψε μου τα τώρα. Να κάνω άλλο, μια παρέθεση. Ναι. Μικρή παρέθεση. Στο κυπριακό Netflix έμπηγε το Better Call Saul, η τελευταία σεζόν. Έχει ένα χρόνο που ευκήγε. Έμπηγε προχτές, ακόμα εδώ, περιμένω να πιω άδειες και να κάνω μαραθώνιο. Και λόγω τούτου είδα ένα μιμ απίστευτο, είδες στο Breaking Bad. Ναι. Εδώ είχα λαλεί Breaking Bad, ξέρω εγώ, και είχαν τους χαρακτήρες τους τελειώναν. Και Breaking Bad without Skyler και ήταν όλοι αγκαλιασμένοι και φυγιούνταν. Εντάξει. Έφερε το ίντερνετ να ζήσει για πάντα, ρε φίλε. Εντάξει, να κάνουμε μια παρατήρηση τελευταία. Είμαστε πολλά φαλοκράτες, ρε φίλε, που φταίμε την καημένη την Skyler, που ο άντρας της ο μαλάκας ο καρκινοπαθής έπιαν και πουλα Crystal Meth και κατέστρεψαν τη ζωή τους και φταίμε την Τζίνιν που ήταν όξινη. Είναι πολλά φαλοκρατικό, ρε φίλε. Είναι πολλά φαλοκρατικό, αλλά ήταν και πρίχτης. Ρε φίλε, σκέφτομαι να δεις στη θέση της. Συμφωνώ μαζί της, αλλά ήταν πρίχτης. Το λοιπόν, φίλε Ανδρέα, μετά τον break που ευτυχώς έγινε, γιατί αν δεν έγινε σκετούν, ποτέ δεν θα σταματούμε εσείς να μου κάνεις παρεθέσεις. Θα συνεχίσουμε στην ιστορία μας. Θα πιάσουμε τον αγαπημένο μας μουστακαλή trendsetter, ερασιτέχνη ζωγράφων plus best-selling author. Με το ζόρι best-selling author. Είπαμε τώρα στο προηγούμενο, αλλά το ξαπούν τώρα. Θα ήταν καλύτερα, ρε φίλε, ρε φίλε, να γίνεις και το δικτάτορας ο Τζόραρ Μάρτιν και να αναγκαζόμαστε να θυκιάβαζαν τα βιβλία του και να κάνουν τον Game of Thrones πραγματικότητα, δηλαδή να κάνουμε όρια όποτε φτάσουμε. Για αρφάες δεν μιλώ, γιατί θα ήταν αβολό, αλλά... Ναι. Οκ, συνέχισε φίλε που σταματά. Ωραία. Είναι σταματήσει από ό,τι φαίνεται. Το λοιπόν, πάμε στο 1936, όπου το Βερολίνο θα φιλοξενούσε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Στο Βερολίνο, φίλε Αντρέα, έλαβαν μέρος φυσικά και οι φίλτατοι Αμερικάνοι, οι οποίοι, μιας και μιλούμε για το 36 και doping test τουλάχιστον σοβαρό δεν υπήρχε, μαζί μεταξύ άλλων χώρων ευκάλασαν κάμνα συμπαπάδες, ας το πούμε, και αποφάσισαν και τη χρονιά να χρησιμοποιήσουν ένα συγκεκριμένο φαρμακευτικό προϊόν για να βελτιώσουν την απόδοση των αθλητών τους. Τούτον όμως θα διούσαν μια φανταστική ιδέα στον Friedrich Hauschild, Γερμανών χημικών, που είχε να αποφασίσει να πιάνει έναν έκδοχο, δηλαδή μια παρόμοια συγγενή ουσία με την εκείνη που χρησιμοποίησαν οι Αμερικάνοι για να μπουστάρουν, να ντοπάρουν τους αθλητές τους για να επιτεύξουν υπεράνθρωπες αποδόσεις και να το χρησιμοποιήσουν φυσικά ως φαρμακευτικό προϊόν, το οποίο θα πλασάρει το φίλε Ανδρέα στην μέση Γερμανίδα νοικοκυρά. Γιατί αν δεν πλύνεις και στα πιάτα, ξέρω εγώ, σε 10 δευτερόλεπτα να μου γίνεις και το πίσω, μην πόλεις και κάνεις το παράπονο. Κάτι έτσι. Γιατί αν δεν πλώθεις τα σεντόνια σε record time. Όπως είπαμε πριν, φαλοκρατία. Μέσα σε ένα χρόνο το φάρμακο είχε γίνει ανάρπαστο, γιατί το συγκεκριμένο φάρμακο πρώτα απ' όλα δεν χρειάζεται συνταγογράφηση και μάλιστα κάποιος μπορούσε να αγοράσει το συγκεκριμένο φάρμακο και σε μορφή σοκολάτας. Τα πρώιμα energy drinks είναι protein chocolates. Ερώτηση, επουργέτουν σαν φάρμακο? Ναι. Επουργέτουν σαν φάρμακο? Επουργέτουν σαν φαρμακείο, στα φαρμακεία αλλά και στις υπεραγορές. Ναι. Και τα ομοιοπαθητικά πουλούνται στα φαρμακεία. Φίλε και παντόφλες, φάρμακο? Οι παντόφλες και ομοιοπαθητικά όχι. Τούτον ήταν. Οι παντόφλες ναι. Τα ομοιοπαθητικά όχι. Ναι.
Έφυγε ο παρέας μου τέλος πάντων και πλασάρισκε το «Με μπκείς καφέ το πρωί, φάει μια σοκολατούνα να είσαι οκ». Μετά γίνηκαν κάποια έτσι τυχαία συμπάματα και έτυχε το προϊόν να χρησιμοποιηθεί και σε κάποια άλλες επιχειρήσεις. Να χρησιμοποιηθεί τυχαία από κάποιους στρατιωτικούς στην εισβολή στην Πολωνία. Και είδα επειδή οι Γερμανοί είχαν τούλον το vibe της αραιάς φυλής, είμαστε οι καλύτεροι και θέλουμε να κάνουμε υπεράνθρωπους. Είναι καταλάβαμε καλά τον Νίτσε. Ναι, χαπαγώνουν τα λίγο και ήταν απολύτως σεμιτών σε μια Γερμανία η οποία μάλιστα ήταν φουλ ενάντια στα ναρκωτικά. Όχι όμως το συγκεκριμένο, γιατί οι Γερμανοί ήταν ενάντια στα ναρκωτικά τα οποία προκαλήσαν σου καταστολή, ηρεμία, δηλαδή δεν θα μπορούσες να καπνίσεις χόρτο στην αζεστική Γερμανία. Αλλά κόκα, φίλε μου. Συγκεκριμένο κοκαίνη, ελεύθερα. Το συγκεκριμένο φάρμακο έγινε και mandatory μια φάση. Να πούμε στους φίλους ακροατές που μπορεί να μην ξέρουν ότι το 1939 ξεκίνησε ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος επίσημα όταν οι Γερμανοί εισέβαλαν στην Πολωνία. Ναι. Δαμέ που το χρησιμοποίησας. Ναι, συνεχίζει. Αφού φτάσαμε στο σημείο, να πούμε ότι το φάρμακο είχε την εμπορική επωνομασία Pervitin. Pervitin, πού σημαίνει? Αποτελεί τον δεν σημαίνει κάτι και ουσιαστικά αποτελεί τον που μεθαμφεταμίνη. Γιατί if you think that a man knocks on the door and opens the door and he gets shot, no Skyler πίσω από την πόρτα. Ενώ Χίτλερ που χτύπα την πόρτα. Ενώ Στάλιν που χτύπα την πόρτα. Ενώ Χίτλερ. Τελικά ναι. Επομένως, έχοντας τυχαία τεσταριστεί στην Πολωνία, όπου οι κάποιοι αξιωματικοί είχαν αυτοβούλως χρησιμοποιήσει το Pervitin, οι Γερμανοί συνειδητοποίησαν ότι εκτός που για μαΐρεμαν, το Pervitin, η μεθαμφεταμίνη, κάνει πολλά καλό και στους στρατιώτες. Επομένως, ξεκινήσαν όλο έναν και περισσότερο να το χρησιμοποιούσουν. Φίλε, να σου πω ένα fun fact δάμε, που δεν ξέρω αν το γνωρίζεις. Να μου πεις, φίλε. Η ναζιστική Γερμανία πρώτα έπιανε έναν κομμάτι της Τσεχοσλοβακίας, μετά νομίζω πρώτα έπιανε την Αυστρία, έκαμε την Anschluss, ονομάζεται στα γερμανικά, συγχώνευσε να το πούμε. Μετά έπιανε έναν κομμάτι της Τσεχοσλοβακίας και οι Εγγλέζοι είπαν ότι αν μπήσεις στην Πολωνία, πόλεμο. Μπαίνουν στην Πολωνία, εντάξει. Και οι φίλοι σου οι Γάλλοι, ναι. Εντάξει, αντί να εισβάλλουν στο Ρήνο, στη Ρινανία, αν ξέρω στο λαλούν, τι έκαναν τα κοπέγια? Ήταν ο λεγόμενος Phony War, που απλά επαιτούσαν πάνω από τις γερμανικές πόλεις, σύρναν flyers και τα είχα και καλά ότι για ένα χρόνο τώρα την ιστορία ούλη. Ποιος είναι έμαθεν το μάθημα? Ποιος είναι έμαθεν το μάθημα του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου? Οι Γάλλοι, φίλε μου. Πιστεύω ότι η τακτική ήταν πολλά αποτελεσματική, να το δούμε και στη συνέχεια. Να πούμε και ότι το συγκεκριμένο επιχείρηση στην Πολωνία είχε πάρει και κάπως το παρατσούκλινγκ Lightning War, γιατί... Το Blitzkrieg στα γερμανικά. Ναι, γιατί... Να το πω. Λόγω της ταχύτητας που είχε, και του element of surprise και το να πιάνεις τον εχθρό σου off guard. Θες να το πω ρε φίλε, εντός ήταν. Βομβαρδίζαμε με αεροπορία civilians, εντάξει. Τούτοι υποχωρούσαν προς τα πίσω, υποχωρούσαν. Επειδή ο αντίπαλος στρατός είχε κόσμο μες στα πόθηκια, δεν ήταν πολλά ευκίνητος, βουτούσαν τα tanks μέσα, πίσω πεζικό και διασχίζασαν έτσι πολλά μεγάλες αποστάσεις για την εποχή, με πολλά γλυόρο ρυθμό, όπου στην αρχή πιάναν τους σε έκπληξη όλους τους στρατούς, και των Σοβιετικών και των Εγγλέζικων και των Γαλλικών στρατών, ώσπου τελικά τους έπιασαν. Ναι. Μάλιστα, όσον αφορά τον Blitzkrieg, ο ιατρικός, ας τον πούμε, ιστορικός
Peter Steenkamp αναφέρει ότι το Blitzkrieg ήταν καθοδηγούμενο από τη μεθαμφεταμίνη, για να μην πούμε χτισμένο πάνω στη μεθαμφεταμίνη. Γιατί η αδυναμία της συγκεκριμένης τακτικής, αφού γενικά δουλεύκαν σαν καλοκορδισμένο ρολόι, ήταν ο ανθρώπινος παραγοντάς, γιατί χρειάζεται έναν πράγμα που λέγεται ύπνος. Όταν όμως του διούσες μεταμφεταμίνες 3 με 4 φορές την ημέρα, μπορούσε ο άλλος να συνεχίσει τις γενοκτονίες. Τις γενοκτονίες για 1,5-2-3 ημέρες, χωρίς καν να χρειαστεί ύπνο και χωρίς να νιώθει καθόλου κούραση. Χαρακτηριστικό είναι ότι με τη βοήθεια του είναι ένα συγκεκριμένο περιστατικό, όπου αφορά, όπως είπες και πριν, τους φίλους μας τους Γάλλους. Λοιπόν, ο τότε στρατηγός Heinz Guderian ήταν ο εμπνευστής ο Guderian. Ήταν ο εμπνευστής της τακτικής. Είχε δώσει τη διαταγή, όταν πλησιάζαν κοντά στο γαλλικό, στα γαλλικά σύνορα, ότι θέλω, αν χρειαστεί, να μην κοιμηθείτε 3, 4, 5 νύχτες, αλλά θέλω να περάσετε στη Γαλλία, να τους πιάτε, να μην καταλάβουν τι έγινε. Και φυσικά, τούτον έγινε. Φίλε, να πω κάτι. Ναι. Να πετάσουμε πολλά σου εδώ, γιατί το κομμάτι της ιστορίας ξέρω το πράγμα καλά. Οι φίλοι μας οι Γάλλοι ήταν, εκτός το ότι έμαθαν το μάθημα τους στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, εντάξει, για τον λόγο ότι έπρεπε να φύγουν τους Γερμανούς να επιτεθούν πρώτα από μια και μετά από την άλλη. Τότε ήθελαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο να κάνουν οι Γερμανοί. Πρώτα στη Γαλλία και μετά στη Ρωσία. Λοιπόν, οι φίλοι σου οι Γάλλοι κάτσαν και κάμαν σε ένα οχυρωματικό έργο στα σύνορα μεταξύ της Γαλλίας και της Γερμανίας, στο γραμμή Μαζίνο, εντάξει. Ξέρεις, μετά τη Γαλλία έχει είναι το Βέλγιο, εντάξει. Ενδιάμεσα το Βελγίου και της Γαλλίας έχει έναν δάσος, το δάσος των Αρδενών, που ποτέ θεωρείται αδιαπέραστο. Μάντεψε να μου κάνουν οι Γάλλοι, οι Γερμανοί. Ερέξαν που το δάσος. Ερέξαν με τα άρματα, ρε, πια ρολόγια, καταλάβουν τα τάγκς που δεν τρά. Ερέξαν που τζαμέ και φτάσαμε στη θάλασσα και κλείσαν τους Εγγλέζους στην Τουδέρη. Περίμενε, εντάξει, ναι, ξέρεις γιατί συγχύστηκα. Νόμιζα να χτίσουν αιωλικό πάρκο τζιπαν, γι' αυτό είπα έκρουσαν το. Εντάξει, πια χτίζαν οι Γερμανοί, έκαναν έργα, ρε. Ναι. Μάλιστα, ο Τσέρτσιλ για τη συγκεκριμένη επιχειρήση είχε πει: είχα αποφλακωθεί. Ποτέ δεν περίμενα να αντικρίσω αυτόν που είδα. Ήταν, λες και ο στρατός του, ήταν μια από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις που είχα στη ζωή μου. Ενώ επίσης κάποια άλλη ιστορική αναφέρουν πως, βασικά κάποιες άλλες αγγλικές εφημερίδες αναφέρουν ότι οι στρατιώτες των Ναζί μοιάζαν μαστρωμένοι, καυλωμένοι. γιατί άραγε, ατρωμητοί, συγγνώμη, και μπερζέκ και έξω-φρενών. Εννοείται όμως ότι η χρήση ναρκωτικών επί καθημερινής βάσεως έχει κάποιες επιπτώσεις. Δεν χρειάζεται να σου το πω, ναι. Π.χ. το να εισβάλλεις στο Σοβιετική Ένωση και να φάεις τα μούτρα σου. Όχι, αλλά αν ο στρατός σου έχει 4 χρόνια που το κάνει, ίσως να μένει πολλά στα καλά του. Ελπίζω να μην ξεπλύνουμε Ναζί τώρα, ρε φίλε, να μας πεις ότι κάνουν τις γενοκτονίες γιατί ήταν μαστρωμένοι. Όχι, καμία σχέση είναι. Είναι το που θέλω να πω. Οκ, εντάξει. Απλά κάνουμε έναν disclaimer. Όχι, αλλά αν χάνεις μεγάλα διαστήματα χρονικά όπου δεν έχεις ύπνο, χρησιμοποιώντας ναρκωτικά, εννοείται ότι έχεις το χάι σου, να έχεις και τα λόγου σου. Μετά από τη μακροχρόνια χρήση των ναρκωτικών, οι πολλοί στρατιώτες ξεκινούσαν να αναφέρουν παράπονα για
για υπνίες, για υπνηλία, για κόπωση, κάποιοι είχαν διάφορους παράξενους πόνους, ενώ μάλιστα μερίδα των στρατιωτών είχαν υποστεί και φράγματα και σε μικρή ηλικία και είχαν επιβιώσει. Γνωστή περίπτωση του Panzer του Lieutenant, του λοχαγού της Panzer Erstadt Division 1, όπου μετά που ήπιαν 4 φορές την ημέρα για 4 εβδομάδες μεθαμφεταμίνης, έγιρεν και πήγε. Είναι σε ποια φάση του πολέμου, Στη Γαλλία. Στη Γαλλία, ναι. Ήδη από το 1940 είχαν ξεκινήσει να υπάρχουν ανησυχίες για τις πιθανές side effects του φαρμάκου, και είχαν γίνει και ήδη κάποιες μελέτες και βρεθήκαν και στατιστικά, τα οποία γίνηκαν γνωστά, ούτως ώστε πλέον το 1941 είχε μειωθεί πάρα πολλά η χρήση των μεθαμφεταμίνων. Στο ναζιστικό στρατό εννοείς? Όχι. Εκτός που το ναζιστικό στρατό. Ο συγκεκριμένος φαρμακοποιός που έφκαλε το φάρμακο εννοείται έκαμε τα παλούζια του χρυσά. Τα ναζιστικά παλούζια του χρυσά. Τα ναζιστικά, ναι, τα οποία μετάφερε μετά στην Ελβετία. Εννοείται όμως, όπως είπαμε, ο Χίτλερ μετά που είδε τι μπορούσε να κάνει το συγκεκριμένο φάρμακο, ένιωσε chance να σταματήσει τη χρήση του, συνέχιζε να το διά κανονικά, και η φαρμακευτική εταιρεία που το παρήγαγε. Ποια ήταν η φαρμακευτική εταιρεία που το παρήγαγε, φίλε? Τέμλερ Βένκε. Ναι. Βάνκε, δεν ξέρω. Πού γίνω. Ναι, εννοείται ότι εύκολα έκαμε τα παλούτσια της χρυσά. Θέλεις να συνεχίσεις με την κατάληξη του πολέμου? Ρε φίλε, άμα είσαι ναζί και πάει και γυρίσεις πόλεμο της Αμερικής χωρίς λόγο, εισβάλλεις σε μια χώρα όπως η Σοβιετική Ένωση που είχε ένα... Βασικά, ας πάντων, εντάξει, μην το πάρουμε το ιστορικό τώρα, για ποιο λόγο έχασαν οι ναζί. Σε κάποια φάση άρκεψαν και άλλα σενορού του πολέμου, μπήκαν οι Αμερικάνοι, οι Σοβιετικοί αναδιοργανωθήκαν, οι ναζί έφαγαν έναν πουλί που ήταν στο Βερολίνο. Και ο φίλος μας ο Χίτλερ έκαμε και μου πρέπει να έκαμε όταν τον απορρίψαν από τη σχολή στην Αυστρία, ετείναξε τα ηλίθια μυαλά του στον αέρα, σκορπίζοντας τη βλακεία του στο άπειρο. Για τους κρότονες αφήνουμε το κομμάτι. Για τους κρότονες αφήνουμε το κομμάτι. Θέλω να πω ότι ξέρετε, εσείς που ξέρετε καλά, ξέρετε ότι ξέρουμε ότι ο Χίτλερ στην Αργεντινή. Εντάξει, γαμώ τον κοινό. Ρε, δες τη φωτογραφία που ισχυρίζονται. Είναι ένα πίξελ τόσο. Και να πούμε ότι εγώ είδα έναν αστείο ρε Τόμι, φίλε μου Τόμι, πάρα πολλά καλό. Εντάξει, από έναν κωμικό, δεν ξέρω που είναι. Ότι ο Χίτλερ, ένας από τους χειρότερους ανθρώπους που υπήρξαν ποτέ, εντάξει, έκαμε πόλεμο για 6 συνεχόμενα χρόνια στην ανθρωπότητα. Σκότωσε, ευθύνεται για το θάνατο πάρα πολλών εκατομμύριων ανθρώπων. Εντάξει, επαντρεύτην 30 του Μάη, του Απρίλη, ούτε καν, 29 του Απρίλη, 30 αυτοκτονείς. Είναι δύσκολο πράγμα ο γάμος. Είναι δικομπαστείο, εντάξει. Ναι, αλλά για να είμαστε είδαν Μπάρπι, πρέπει να πω ότι και η γυναίκα του αυτοκτονήσε μαζί του. Ναι. Άρα, φίλε Τόμι, θες να μας πεις ποια είναι οι επιπτώσεις της μεταμφεταμίνης στον ανθρώπινο οργανισμό? Πριν σου πω για τις... Θα σου πω λίγο γενικά τι είναι. Μεθαμφεταμίνη είναι το φάρμακο που στον δρόμο είναι γνωστό ως Ice ή Crystal Meth. Είναι το φάρμακο που επαρήγαγε ουσιαστικά ο Walter στην σειρά. Ναι. Και αποτελεί έναν υψηλά πολύ εθιστικό ψυχοδιαγερτικό φάρμακο που δράσει στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Έχει ισχυρή εφορική δράση, παρόμοια και μπορεί να χαρακτηριστεί ως παρόμοιο με την κοκαίνη, αλλά βέβαια όπως κάθε ναρκωτικό, όχι κάθε, παίρνω το πίσω, όπως τα πλήστα ναρκωτικά
μπορεί να είναι απειλητικό για τη ζωή. Δρά αυξάνοντας ουσιαστικά την παραγωγή του οργανισμού μας ντοπαμίνη και νορεπινεφρίνη στον εγκέφαλο, που έχουν τις αντίστοιχες δράσεις. Ενώ συγκριτικά με την κοκαίνη δρά για περισσότερο διάστημα και είναι φτηνότερη. Γι' αυτόν και... η κοκαίνη των φτωχών. Ίσως... Ναι, ας το πούμε έτσι, είναι η κοκαίνη των φτωχών. Έτσι το άλλο νομίζω, ρε φίλε. Οκ. Μπορεί όμως, πρέπει να πούμε ότι μπορεί να έχει κάποιες ενδείξεις. Στην αρχή για συγκεκριμένες χρήσεις. Στα αρχικά είχε χρησιμοποιηθεί σαν αποσυμφορητικό μύτης, εννοείται όχι στις ίδιες δόσεις, σαν ελληνικό εκφαίνομαν. Φαντάζομαι αν έχεις καρκίνο και έχεις λεφτά να κάνεις χημειοθεραπείες. Ναι. Και μισάς τη γυναίκα σου στα κοπελούθια σου. Τώρα πλέον χρησιμοποιείται κυρίως για την σύνδρομο ΔΕΠΗ, διαταραχή ελλειμματικής προσοχής υπερδραστηριότητας. Και όσον αφορά τα side effect του, έχουμε πρώτα απ' όλα τον εθισμό, μπορεί να προκαλέσει άγχος, brain damage. Νευροτοξικό φάρμακο, ναι, μπορεί να προκαλέσει brain damage, όπως είπες, σύγχυση, διαταραχές ύπνου, διαταραχές συναισθήματος, απώλεια βάρους, απώλεια μνήμης, να λύσουν τα δόντια σου, όπως βλέπουμε στο... Είναι τα εξαρτήματα που βγάλουμε στο πρόσωπο που είναι. Ουσιαστικά τα εξαρτήματα κυρίως είναι που το... Πουκνισμό, ναι. Να πούμε ότι είναι ένα από τα χειρότερα ναρκωτικά, ναι. Όχι, χειρότερα, δεν εννοώ με την έννοια της ότι είναι το πιο θανατηφόρο. Εννοώ ότι κάνουν την παραπάνω ζημιά στην κοινωνία, το θέλω να πω. Ότι καταστρέφουν έναν άνθρωπο, μάλλον την οικογένεια του, και για πολλές, ας πούμε, πολλά τροχαία περίεργα που μάλιστα σφινώνονται μέσα στα roundabout χωρίς λόγο. Συνήθως είναι τα crystal meth που κάνουν. Ναι, εντάξει, έναν από τα top, ναι, εννοείται ότι το χειρότερο επιδημιολογικά και στατιστικά αποδεδειγμένων ναρκωτικών παραμένει το αλκοόλ. Ναι. Τούτον είναι συζητήσιμο, ενώ ναι. Και επίσης ότι μπορεί να κάνει και ψύχωση, που περιλαμβάνει παράνοια, όπως και άλλα ναρκωτικά, που περιλαμβάνει συμπτώματα παράνοιας, παραλυρήματος, οφθαλμαπατών. Να βλέπεις πράγματα, να ακούς. Ναι, βασικά να βλέπεις πράγματα που δεν υπάρχουν, να ακούεις πράγματα που δεν ακούεις. Και είναι καλό να τα αποφεύγετε. Και αν κάποιο ξέρετε που κάνει χρήση μεθ, δεν ξέρω, πάρτε κάπου τηλέφωνο, φαντάζομαι έχει κάποια υπηρεσία το κράτος για να σας βοηθήσει. Ναι. Λοιπόν, με αυτήν την ευχάριστη νότα μπορούμε να κλείσουμε το σημερινό μας επεισόδιο και τη σημερινή μας σεζόν. Εγώ ρε φίλε προτιμούσα να την κλείσω με την προηγούμενη ευχάριστη νότα, με το τίναγμα των ηλιθιών εγκεφαλικών κιθάρων του Χίτλερ στον αέρα. Ήταν πάρα πολύ ποιητικό, ξέρω εγώ. Ναι. Αυτό ήταν το επεισόδιο των παιδιά. Ήταν μια φοβερή σεζόν που το νιόβριν κάνουμε non-stop επεισόδια. Ελπίζουμε να απολαμβάνετε την διαδρομή όπως και εμείς. Να χαιρούμασταν πάρα πολλά να κάνετε τις δικές σας σκέψεις. Ναι, τις δικές σας σκέψεις. Ελπίζουμε όσο μπορείτε να μας βοηθήσετε, κάνετε share, στείλτε το στους φίλους σας, βάρτε το μες στο αυτοκίνητο να παίζετε. Αν έχετε ας πούμε κατάστημα, βάρτε το να παίζετε ρε παιδιά. Αν έχετε καφέ ας πούμε και έχει 100 πλάσματα, βάρτε το να παίζετε να μας ακούσουν. Δεν και πειράζει. Μπορεί να κλείσει το μαχαζί σας, αλλά εμείς να πιάνει τα views. Να πούμε στους φίλους και αγαπημένους ακροατές ότι έκαναμε μια συμφωνία εγώ και ο Τόμις και οι αυτοί μας ότι στο εγγύς μέλλον θα μπούμε και στο YouTube. Το εγγύς μέλλον μπορεί να είναι σε μια δεκαετία, δεν το ξέρω.
Προσπαθήσαμε ξανά να το κάνουμε, δεν τα καταφέραμε. Είχαμε κάποια τεχνικά προβλήματα. Νομίζω τα έχουμε λύσει, φίλε Χρυσόστομε. Και πλέον θα μας βρίσκουν οι φίλοι τώρα... και στο Υγειοτόπιο. Ευελπιστούμε τώρα με τις διακοπές να τα καταφέρουμε. Θα τα πούμε από Σεπτέμβρη. Σύντομα. Ναι. Χαρήκαμε που ήσασταν κοντά μας. Ελπίζουμε να είστε και του χρόνου. Καλό καλοκαίρι, καλά μπάνια. Ευχαριστούμε για τις χιλιάδες ώρες που περάσατε να μας ακούτε, ενώ συνολικά όχι ο καθένας. Ακριβώς. Αν είσαι κάποιο, τέλος πάντων. Θα τα πούμε με τη νέα σεζόν, μάλλον το Σεπτέμβριο, αρχές Σεπτεμβρίου. Τώρα θα είναι η πρώτη, δεύτερη εβδομάδα, θα το δείξει ο καιρός. Καλές διακοπές. Γεια χαρά.